Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει στις 9 η ώρα ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα βγει. Για να δούμε. Τι θέμα θα βγει σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα που θα βγει σήμερα στα γενέθλιά μου. Τι είναι το δώρο μου για σας. Για πάμε να δούμε τι γίνεται. Εύχομαι να βγουν όμορφα πράγματα, γιατί θα σας κάνω ένα δώρο κι εγώ. Πάντα βέβαια προσπαθώ να βάλω την καλύτερη μου ενέργεια, αλλά ειδικά σήμερα ένα παραπάνω για να σας ευχαριστήσω και για όλες τις ευχές που μου έχετε στείλει. Σας ευχαριστώ θερμά για όλα. Ευχαριστώ πολύ όλα όσα κάνετε και για τα δύο μου κανάλια και ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξή σας. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Αμάν με τον ερημίτη, αυτό είναι το δώρο μου. Λοιπόν, με τον ερημίτη είσαι σε μια φάση λοιπόν που κάνεις το εξής. Κάνεις την ενδοσκόπηση σου, ενέργεια της Παρθένου, ψάχνεις να βρεις τελικά τι είναι όλα αυτά που σε απασχολούν, κάνεις έναν ενδόμηχο πνευματικό, ένα ενδόμηχο πνευματικό ταξίδι θα έλεγα, μία πνευματική φώτιση γιατί ψάχνεις να βρεις τον εαυτό σου αρχικά και αυτό είναι το σωστό, για να έχεις μία εσωτερική καθοδήγηση για το που πας, τι θέλεις, γιατί είσαι σε μία φάση που πρέπει να λάβεις κάποιες αποφάσεις, τι θα αφήσεις, τι θα κρατήσεις κτλ. 5 ράβδι. Βάζεις όρια γιατί θες μία δικαίωση, γιατί έχεις τραυματιστεί λες αρκετά και πάμε να το δούμε λίγο με τους 5 ράβδους τι γίνεται εδώ. Με τους 5 ράβδους ένα λιοντάρι, διαμάχες, διαφωνίες με ανθρώπους οι οποίοι βάζανε εμπόδια σε σημείο τέλος πάντων που είχατε κάποιες διαφορές, δεν σας θέλαν, δεν τους θέλετε, αντιπαλότητα γενικότερα, εμπόδια, δυσκολίες, ανταγωνιστικότητα, κάποιος σας ανταγωνίζεται εδώ και έβγαινε μία επιθετικότητα σε μία σύγκρουση ίσως και του εγώ σας, δηλαδή πληγώθηκε και ο εγωισμός σας σε κάποιες περιπτώσεις. Βασικά θέλετε μια δικαίωση σε αυτή την πληγή του εγωισμού και η κάρτα αυτή που είναι η δικαίωση για αυτά που έχετε παλέψει λέει ότι έρχεται μια δικαίωση όχι έτσι απλή. Η δικαιοσύνη λέει που έρχεται γιατί θα ανακαλυφθεί η αλήθεια σε όλα αυτά που έχουν συμβεί. Ένα και ότι εσείς είχατε δίκιο, ένας ζυγός εδώ. Και αυτοί που σας κάνανε κακό θα έχουν συνέπειες. Ίσως το φοβούνται λίγο, με τους 9 ράβδους, ίσως άρχισαν να φοβούνται αυτοί που κάναν το κακό σε εσάς, αλλά από την άλλη και εσείς δείξατε μια πολύ, ας πούμε, αντοχή σε όλα αυτά, σε αυτή τη δοκιμασία που περάσατε, αλλά πλέον ξέρετε, τα όρια σας έφτασαν μέχρι εδώ, γι' αυτό και βάζετε όρια στους άλλους και επίσης λέει ότι είστε πολύ κοντά στην επιτυχία, παρόλο ότι νιώθετε κουρασμένοι, είστε λέει πάρα πολύ κοντά στην επιτυχία. Μάλιστα. Αυτό είναι το καλό λοιπόν, ότι είμαστε πολύ κοντά στην επιτυχία. Για πάμε να δούμε. Άρα έρχονται επιτυχίες. Για να δούμε τι θα δούμε ρε παιδιά. Σας βρίσκω πολύ οργανωμένο σε ό,τι αφορά τις μάχες εδώ, με τις επικοινωνίες ειδικά. Μάλιστα, ακόλουθος ξυφών. Κοίταξε τώρα εδώ πέρα. Γίνεται το εξής. Το άτομο που μας ενδιαφέρει βρίσκεται σε μία επιφυλακή ή εσύ, εγώ θα έλεγα ότι εσύ βρίσκεσαι σε μία επιφυλακή γιατί λες ότι πρέπει να μάθω τι έχει συμβεί. Είπαμε ότι θα μαθευτούν, η δικαίωση αυτό μας βγάζει. Πρέπει να μάθεις λοιπόν λέει ή με κάποιον τρόπο
να δώσετε στο άτομο που σας ενδιαφέρει τα στοιχεία για να μάθει τι έχει συμβεί στην πραγματικότητα, γιατί εδώ πέρα έπαιξε, λέει, ρόλο και παίξαν κάποιο ρόλο κάποιοι άνθρωποι που φλιαρούσαν χωρίς λόγο σε ό,τι αφορά εσάς, άρα μάλλον ένα κοτσομπολιό έχει παιχτεί. Με τον Ιεροφάντη εδώ, ένα Σταύρος λέει ότι μέσα από αυτή τη σοφία που έχεις δεχτεί και τα μαθήματα και την πνευματικότητα και όλη αυτή τη γνώση που έχεις λάβει, έχεις καταλάβει ότι αυτοί οι άνθρωποι που ήταν γύρω σας, αυτά τα άτομα τέλος πάντων που κάνανε μία εμπλοκή στη ζωή σας, μας λες ότι είχαν μια κακή πρόθεση για τις σχέσεις σας. Αγαπούσαν τα χρήματα, 4 πεντάκτηνα, εγώκερος, μια κτητικότητα πάνω στα χρήματα. Παράδειγμα, αν είναι πρόσωπο από την οικογένεια αυτού του ανθρώπου, τον θέλαν αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή τους, γιατί είχαν μια κτητικότητα πάνω στα λεφτά. Είχαν μια ανασφάλεια αυτοί οι άνθρωποι και το μόνο που τους ενδιέφερε είναι να νιώθουν ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πάνω τους οικονομικά, έτσι, και για αυτούς ήταν σαν επένδυση αυτό. Δηλαδή τον άνθρωπό σας τον βλέπαν ως επένδυση και ότι τους προστάτευε κατά κάποιον τρόπο. Οπότε λοιπόν και εσείς λογικό είναι μέσα σε όλο αυτό να νιώθατε κάπως παράτερα, γιατί αν ειδικά προσπαθούσατε να βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί τον αγαπούσατε από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, ή την αγαπούσατε, λογικό είναι να ήταν εχθροί σας αυτοί, να γίνανε εχθροί σας. Με τον άσο των κυπέλων, καρκίνο, σκορπιός, ιχθύς, ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος σας αγαπάει και ότι έχει βαθύτερα καλά στοιχεία για εσάς. Ξέρετε ότι υπήρχε αγάπη από αυτόν τον άνθρωπο και γι' αυτό ίσως το πολεμάτε. Παρόλο ότι έφυγε σαν τον κλέφτη, 7 ξύφη. Έφυγε με περίεργο τρόπο, υδροχός εδώ, με προδοσία, σας εξαπάτησε, λέει αυτός ο άνθρωπος, και ήθελε να ξεφύγει από όλα αυτά, δηλαδή πιεζότανε, μάλλον εσείς είχατε φτάσει σε ένα σημείο να επιμένετε πάρα πολύ ότι πρόσεξε αυτό, πρόσεξε εκείνο, και αυτός ο άνθρωπος βρέθηκε σε δύσκολη θέση και έτσι την κοπάνισε που λέμε με δύσκολο τρόπο, με ύπουλο τρόπο, όχι δύσκολο, με ύπουλο τρόπο, και με μία πονηριά την οποία τη λειτουργήσε με στρατηγική αυτή την πονηριά, μάλιστα. Παρόλα αυτά εσείς, κάτσε γιατί έχετε λίγο, έτσι είναι η σωστή κάρτα, θυσιαστήκατε λοιπόν εδώ με τον κρεμασμένο, είναι σαν να λέτε ότι όσα έχω κάνει για σένα δεν τα εκτίμησες και την θυσία που έχω κάνει. Εγώ λες ότι περίμενα και έκανα μια αυτοθυσία για σένα, από την οποία αυτοθυσία εμένα μου βγήκε ως αβεβαιότητα στο τώρα, γιατί εσείς καλά είστε εκεί πέρα, αλλά εμένα πετάξατε έξω από αυτή την ιστορία. Επίσης λέει ότι εγώ λέτε ότι προσπαθώ να θεραπευτώ από όλα αυτά τώρα πια, ακριβώς, και με τα 9 πεντάκτηνα, μια παρθένος εδώ, να γίνετε, λέει, προσπαθείτε να ξαναβρείτε τον εαυτό σας για να νιώθετε καλά εσείς με τον εαυτό σας και πώς αξίζετε, γιατί από αυτή την κατάσταση ίσως είχατε και οικονομική δυσπραξία, δηλαδή να χάσατε χρήματα και τώρα ξέρετε, κάπως θέλετε να αρχίσετε να εμπιστεύετε στον εαυτό σας σε κάποιες προσπάθειες που κάνετε, πέρα από το ότι αξίζετε, αλλά να σας αποδοθεί και επιτυχία εδώ, ίσως εδώ μάθατε κάποια τέχνη, αρχίζετε τώρα και ασχολείστε με κάποια τέχνη όπως είπα ή με κάτι το οποίο βρήκατε δουλειά σε άλλον άνθρωπο, σε άλλη εταιρεία, και έτσι βρίσκετε τον εαυτό σας. Λοιπόν, και με το αστέρι, που θα την σκεπάσω γρήγορα την κάρτα, και με το αστέρι, με έναν υδροχό εδώ, αρχίζετε τώρα ξανά, ανανεώνεστε, αρχίζετε να πιστεύετε στα θαύματα, θα αρχίσετε να ξανανιώνετε, που λέω εγώ καμιά φορά, και θα αρχίσετε να βλέπετε και αρχίζετε και βλέπετε τα πράγματα πολύ πιο θετικά, πάρα πολύ πιο θετικά, και νιώθετε ότι εσείς δεν φταίτε, δεν έχετε κάνει κάτι που να φταίτε,
Οπότε είναι λάθος όλο αυτό που σας έχουν προσάψει και λίγο θυμώνετε και με τον εαυτό σας, θα βάλω έτσι την κάρτα, και λίγο θυμώνετε με τον εαυτό σας και με αυτούς, με τον υπότιτο Ξυφών, δίδυμος εδώ, γιατί τώρα αλλάζει και η φιλοδοξία σας. Εσείς τώρα γίνετε και εσείς φιλόδοξοι, ενώ στο παρελθόν δουλεύατε για άλλους για να είναι καλά, δηλαδή για τον σύντροφό σας, την οικογένειά του, την οικογένειά σας. Τώρα λέει, αρχίζετε και βλέπετε ότι και εσείς έχετε πολλές αξίες, κακώς δεν τη δίνατε την αξία στον εαυτό σας και το βλέπετε τώρα με τον υπότι Ξυφών. Τώρα λοιπόν είστε ανυπόμονοι όσο ποτέ και βρίσκετε το θάρρος όσο ποτέ και συγκεντρώνεστε για να πετύχετε αυτά που θέλετε να πετύχετε. Και με τον Βασιλιά Νερού δείχνει ότι, Σκορπιός εδώ, ότι θέλετε να έρθει κάποιος στη ζωή σας ο οποίος να είναι συναισθηματικά όριμος και ισορροπημένος και να σας υποστηρίζει όπως εσείς υποστηρίζετε την αγάπη. Εντάξει, να μην είναι σαν τον κλέφτη. Θα δούμε τώρα αν είναι επανασύνδεση εδώ ή όχι. Προς το παρόν είστε σε μια φάση που αλλάζετε τη ζωή σας ριζικά. Αυτό που φωνάζω από πέρυσι. Περνάτε λοιπόν μια τεράστια κρίση μέσα σας. Από αυτή την κρίση όμως, αυτή η κρίση έχει να κάνει με τις τελικές αποφάσεις που θα πάρετε εσείς. Γιατί τώρα λέτε ότι έχετε αφυπνιστεί, έχετε ζητήσει με ένα κάλεσμα από το σύμπαν να σας βοηθήσει, να σας δώσει ένα σκοπό ζωής. Κάνετε μία αυτοαξιολόγηση και αρχίζετε να υπολογίζετε, βλέπεις με τα 9 πεντάκια, αρχίζετε και υπολογίζετε αλλιώς τα πράγματα τώρα πια. Και αρχίζετε τώρα και κάνετε αλλαγές ριζικές στη ζωή σας με τους 8 ράβδους, το ξώτης εδώ, και λέτε ότι ό,τι έγινε, εγώ τώρα θα πάρω τις αποφάσεις μου και είμαι πια ανοιχτή σε όλες τις δοκιμασίες που έρχονται και αλλάζω τη δράση μου και γίνομαι και πολύ, ενθουσιάζομαι πολύ με αυτό το γεγονός που ότι αλλάζω. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνον έχετε κάνει διαλογισμό, προσευχή ίσως, γενικότερα είπαμε θα αρχίσετε να πατάτε γερά στο έδαφος λόγω ότι μπορεί να βρείτε κάτι στα επαγγελματικά σας. Μία ευκαιρία οικονομική σας βοηθάει για να πάρετε τα πάνω σας. Έχετε κάποιους ανθρώπους τώρα βάλει στην ζωή σας καινούριους, οι οποίοι δείχνουν να είναι πιστοί επάνω σας και να μην έρχονται έτσι τυχαία. Κάνετε σχέδια αυτή τη στιγμή και θα αρχίσετε να πατάτε, είπαμε, γερά στα πόδια σας. Η μεγάλη αίρια, μάλιστα. Μας λέει ότι όλο αυτό σας γέμισε μυστήριο και ιερή γνώση και ξαναβρήκατε τη θηλυκή σας ενέργεια εδώ. Αρχίσατε να σας έμαθε η μεγάλη αίρια να γνωρίσετε τον εαυτό σας από την αρχή. Ακούτε πια το υποσυνείδητό σας, μιλάτε με τον εαυτό σας, γιατί είπαμε λίγο πριν κάνετε και διαλογισμό και γενικά αρχίζετε και κάνετε την εσωτερική, είπαμε, αναζήτηση με τον ερημίτη και πλέον ξέρετε ακριβώς όμως τι θέλετε. Και έχουμε και έναν βασιλιά Ξυφών εδώ, ένας υδροχόος, που αυτόν τον άνθρωπο, εάν είναι, γιατί έχουμε δύο βασιλιάδες, έχουμε μία καινούρια γνωριμία και μία επανασύνδεση, αυτόν τον άνθρωπο λέτε ότι θέλει να έρθει να μου πει την αλήθεια, την οποία θα διαισθανθώ και θα καταλάβω, γιατί πάντα ήξερα ότι έλεγε ψέματα, ας πούμε, το διαισθανόμουν. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν θέλει και θα πει την αλήθεια αυτή τη φορά, έχετε θέσει πολύ υψηλά στάνταρ τώρα στον εαυτό σας και πάνω απ' όλα βάζετε τώρα τη λογική, έτσι, από το συναίσθημα. Έρχεται λοιπόν σοβαρός πίσω, ή σοβαρή αν είσαι αγόρι που ακούς, και αυτή τη φορά μιλάει για κεραιότητα, μιλάει ότι και αυτό το άτομο παίρνει αυστηρά τις αποφάσεις του, έτσι, για να καταφέρει να έρθει πίσω, να το πω έτσι. Ξέρει πάρα πολύ καλά ότι θα περάσει από μια κατάσταση η οποία έχει κάποια, πώς το λένε ρε παιδί μου,
ότι πρέπει να πει αλήθεια. Το πιο σημαντικό. Έχω τον υδροχό, ο υδροχός εδώ πρωταγωνιστεί πάρα πολύ, ο Ταύρος πρωταγωνιστεί, όχι, ο υδροχός πάρα πολύ με τον αέρα, η Παρθένος πρωταγωνιστεί, ναι, το Ξώτη έχω εδώ πέρα και όλα τα ζώδια του νερού και του αέρα. Τέλος πάντων, είπαμε πάντα στα χαρτιά όλα τα ζώδια παίζουν, ούτως ή άλλως κατά κάποιον τρόπο βγαίνουν όλα. Άρα έχουμε κεντρική κάρτα τα όρια, 5 ράδι. Δεν αφήνετε κανέναν να σας την ξαναφέρει και επίσης τώρα παίρνετε και την κατάσταση στα χέρια σας και μιλάτε, διεκδικείτε. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά εδώ, γιατί μου βγάζεις και κάτι περίεργα με τα επαγγελματικά σου, δηλαδή διεκδικείς. Κάτι που και εκεί φοβόσουν και εκεί θυσιαζόσουν στο παρελθόν, αλλά και εκεί πάντα μου βγάζεις ένα κλέφτη στα επαγγελματικά, ότι κάποιος προσπαθούσε να σου κλέψει είτε ιδέα είτε χρήματα. Και εκεί αλλαγές γρήγορες και ίσως έχουν κάνει κάποια άλλη πρόταση και θα τη σκεφτείς και κάπως το σκέφτεσαι πώς να φύγεις και όλα αυτά. Γιατί για κάποιους, εντάξει, μπορεί να μην ήσασταν καλά στα επαγγελματικά σας, αλλά με κάποιον τρόπο είστε συναισθηματικά μπλεγμένοι σε αυτή τη δουλειά και οπότε λίγο το σκέφτεστε, έχετε και κάτι τέτοια δηλαδή. Μάλιστα, το θέμα μας είναι η κεντρική σου κάρτα του Αστέρι. Το Αστέρι είπαμε ότι είναι μια κάρτα η οποία είναι η κάρτα της ελπίδας, της ανανέωσης, είναι η κάρτα ότι μπορώ να κάνω τα όνειρά μου πραγματικότητα. Είναι η κάρτα που είναι ότι έχει σκοπό ή βρες το σκοπό σου κατά κάποιον τρόπο και ο σκοπός σου θα γίνει πραγματικότητα. Είναι οι ευχές μας, είναι η κάρτα που είναι σαν να έχεις ένα τζίνι, στο αναφέρω αρκετές φορές και λες ότι εγώ τώρα θέλω αυτό. Και αν προσέξεις πώς το εύχεσαι, δηλαδή να το ζητάς με την καρδιά σου, να σου το πω έτσι, θα γίνει πραγματικότητα. Άρα, και από πολλωστή φορά βγαίνει ότι κάποιοι θα κάνετε καινούρια γνωριμία, προχωράτε παρακάτω, γιατί φτάνει λέτε, δεν θυσιάζομαι άλλο για κανέναν και κόβω κιόλας, κόβω με το παρελθόν και κάποιοι... προχωράτε σε επανασύνδεση, αλλά σε επανασύνδεση ξεκάθαρη, βάζοντας όρια και μόνο όταν θα νιώσετε ότι σας λέει αλήθεια αυτό το άτομο, γιατί είπαμε τώρα το διαισθάνεστε, αυτό θα το διαισθανθείτε από χιλιόμετρο ότι σας λέει αλήθεια αυτός ο άνθρωπος. Το δώρο μου λοιπόν εμένα σήμερα είναι το Αστέρι. Τι σημαίνει είπαμε το Αστέρι? Ότι κάνε την ευχή σου, κάνε οποιαδήποτε ευχή σαν να την έχεις για να γίνει πραγματικότητα. Είναι συγκλονιστικό το Αστέρι. Είναι η κάρτα, σου ξαναλέω, που μπορεί να αλλάξει τα πάντα, οτιδήποτε σκέφτεσαι, αλλά αν το σκέφτεσαι αρνητικά να ζήσεις το αρνητικό και αν το σκέφτεσαι θετικά να ζήσεις το θετικό. Οπότε, τι λέω πάντα εγώ εδώ, πρόσεξε τι σκέφτεσαι. Πάμε να κάνουμε κάποιες διευκρινιστικές ερωτήσεις ακριβώς για να δούμε τι γίνεται, για να δούμε με τις επανασυνδέσεις αρχικά τι γίνεται και μετά θα δούμε τι γίνεται και στα επαγγελματικά και στις καινούργιες γνωριμίες. Μάλιστα, για να δούμε. Για να δούμε, περίμενα να δω με ποια τράπουλα θα κάνουμε τις ερωτήσεις. Περίμενε, δεν είναι και εύκολο. Λοιπόν, θα τα κάνουμε με τα μυρόχαρτα. Πάμε να δούμε λοιπόν 4 πεντάκτηνα. Προσπαθείτε να προστατεύσετε τον εαυτό σας. Είναι για σας, λέτε, σημαντικό να προστατευτείτε και ίσως και στα οικονομικά. Πολύ καλά. Για να δούμε εδώ πέρα τι βγαίνει. Ναι, γιατί βιώσατε μία καταστροφή στο παρελθόν, ίσως είχατε και κάποιον γάμο και οπότε μπορεί να μείνατε χωρίς χρήματα και τώρα πήρατε πάρα πολύ χοντρό μάθημα σε αυτό. Λοιπόν, και έτσι και με τον ακόλουθο πεντάκτηνο είπαμε ότι για κάποιους γίνεται μία προσφορά, αλλά και, πώς το λένε, και με τον ακόλουθο πεντάκτηνο αυτό που βγαίνει σε εσάς είναι ότι τώρα ξέρετε τι θέλετε και τι πατάτε γερά στα πόδια σας. Αυτό το κάνουν τα κορίτσια, αρχίζουν και αγαπούν τον εαυτό τους.
Πάμε να δούμε λίγο με το αστέρι τι είναι αυτό που θα μας γίνει πραγματικότητα. Περίμενε. Να γίνω ζευγάρι με τον άνθρωπο που αγαπώ, σκέφτομαι ή τέλος πάντων με αυτόν που θέλω. Για να δούμε στα 9 πεντάκτηνα τι βγαίνει. Στα 9 πεντάκτηνα είπαμε ότι έρχεται στη ζωή σου πλούτος και αυθονία, γιατί θα είσαι πολύ καλά με τον εαυτό σου. Κάτι που το περιμένεις, λες εδώ, και το έχω και μία προσδοκία. Λες, Μαρία, εγώ το περιμένω αυτό. Περιμένω, ούτως ή άλλως θυσιάστηκα. Με τον υπότηξη φων θα πάρθουν αποφάσεις, γιατί σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά και τα ερωτικά το πάτε τελείως διαφορετικά τώρα, τελείως διαφορετικά όμως, για να δούμε. Ναι, θέλετε να κάνετε καινούργια αρχή. Κάποιοι λοιπόν κάνετε αυτή την καινούργια αρχή με αυτόν τον βασιλιά του νερού. Καρκίνο, Σκορπιός, Ιχθύς, ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη. Δηλαδή να έχει αυτά τα ζώδια κάπου αυτός ο άνθρωπος στο χάρτη του, με έναν βασιλιά τέλος πάντων, ιδιαίτερα Σκορπιό, που θα είναι, είπαμε, αφοσιωμένο σε σένα και συναισθηματικά όριμος. Είναι υποστηρικτικός αυτός ο τύπος και επίσης έρχεται να βοηθήσει. Σε τι να βοηθήσει? Αρχικά να ξεπεράσετε το παρελθόν σας, όλα αυτά τα λάθη που κάνατε και τα μαθήματα που πήρατε. Για να δούμε εδώ πέρα με τον Ιεροφάντη, που είναι, ο Ιεροφάντης είναι μία ενέργεια πίστης, πνευματικότητας, ότι έχετε αλλάξει και κάπως μπορεί επίσης να έχει να κάνει και με έναν γάμο εδώ, κάποιος να είναι παντρεμένος. Επίσης μπορεί να έχει να κάνει με άλλη θρησκεία, να είστε εσείς ή το άλλο άτομο, αλλά μιλάει για καρμικά γεγονότα και μάλιστα αυτό που σου λέει ακριβώς είναι ότι μόνο αν πιστέψεις σε αυτή την ενέργεια μπορείς να την αλλάξεις. Και επίσης είναι και μία κάρτα το ότι μπορεί να έχει σχέση ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει να ήταν φίλος σου, να ήσασταν φίλοι στο παρελθόν. Έχουμε τον Ιεροφάντη και τη Μεγάλη Ιερία, που είναι ένα ζευγάρι ενεργειακά στα χαρτιά, είναι ένα ζευγάρι, έτσι. Είναι όμως το πιο ισχυρό ζευγάρι σε ό,τι αφορά την προστασία. Έτσι λοιπόν έχετε πάρει ισχυρή προστασία, μάλλον έχετε δουλέψει πολύ τον εαυτό σας, δεν ξέρω με ποιον τρόπο, και έχετε πάρει υψηλή προστασία. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα σας φανερώσει οτιδήποτε είναι λάθος. Εάν στην επανασύνδεση που πάτε να κάνετε υπάρχει τρίτο πρόσωπο, θα το φανερώσει, θα το ξέρετε αμέσως και αυτό θα είναι για την προστασία σας. Κατάλαβες, γιατί υπάρχει ένα τέτοιο ενδεχόμενο που το λέει όντως πολλές φορές στα ανοίγματα τώρα τελευταία. Αν δεν υπάρχει τρίτο πρόσωπο, εμπλακείτε με την επανασύνδεση. Αλλά αν υπάρχει, μη δεχτείτε με τίποτα πρέπει να τελειώσει με τα τρίτα πρόσωπα. Με τον άσο της αγάπης τώρα, για να δούμε τι γίνεται εκεί, με τον άσο των κυπέλων που είναι μηνύματα αγάπης, μας μιλάει για ένα πάρα πολύ ελπιδοφόρο μέλλον για την αγάπη, πολλές οι ελπίδες για καλή ενέργεια. Για να δούμε εδώ με τους 8 ράβους, μας λες ότι θα αλλάξουν τα πράγματα πάρα πολύ γρήγορα με επικοινωνίες, ειδικά με την καινούργια γνωριμία. Το καινούργιο πρόσωπο θα έρθει ίσως και πιο γρήγορα από την επανασύνδεση. Βέβαια πάντα σου λέω ότι στα χαρτιά δεν υπάρχει χρόνος, μπορεί να γίνουν όλα και στο επόμενο λεπτό που λέει ο λόγος. Το θέμα μας είναι ότι εδώ περιμένεις για να γίνουν οι αλλαγές και έρχεται το καινούριο πρόσωπο στη ζωή σου. Και αυτός πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει άλλο άτομο στη ζωή του, εντάξει, και σε αυτό το πρόσωπο. Πάμε λίγο να δούμε στον κρεμασμένο. Με τον κρεμασμένο είπαμε ότι είχε σταματήσει η ζωή σου στο παρελθόν και τώρα περιμένεις, τα βλέπεις μάλλον με μια καινούρια οπτική γωνία τα γεγονότα, για να δούμε. Ναι, και διώχνεις κακήν κακός όποιον σου βάλει ξανά εμπόδια στη ζωή σου. Δηλαδή δεν θα δεχτείς με τίποτα να ξανακρεμαστείς και να ξαναθυσιάσεις τον εαυτό σου. Για να δούμε στην καινούργια γνωριμία τι βγαίνει. Ναι, συνάντηση σας βγαίνει και μάλιστα θα είναι και ευγενέστατο αυτό το άτομο.
Δηλαδή θα σας φέρει και λουλούδια, τι ωραία, τι ρομαντικά. Λοιπόν, ακόλουθος Ξυφών. Κάποιοι θα κάνετε επικοινωνίες για την επανασύνδεση είναι τώρα αυτό και έχετε να βγάλετε πολλά λόγια από μέσα σας, αυτό θα γίνει άμεσα και ιδιαίτερα με ανθρώπους που ζουν εκτός. Δηλαδή δεν μένετε στην ίδια περιοχή, μπορεί να έχουν να κάνουν σχέση, να υπάρχει σχέση ακόμα και με το εξωτερικό. Για να δούμε εδώ με τον κλέφτη, τι θα μας πει αυτός, γιατί έφυγε σαν τον κλέφτη, είναι πολύ σημαντικό να μας πει. Θα στο ξεκαθαρίσει εδώ, θα στα πει λέει. Θέλει να σε συναντήσει, να μιλήσετε, να ξεκαθαρίσετε για να κάνετε μία καινούργια αρχή και να σου πει ότι εγώ, ειδικά αν σπούδαζε σε κάτι με στολή, που να φοράει στολή, ήθελα λέει να ακολουθήσω την καριέρα μου και με τον κλέφτη τι βγαίνει πάντα, ότι πνίγεται αυτός και δεν μπορούσε να τα κάνει και τα δύο ταυτόχρονα. Δηλαδή έπρεπε να δώσει το 100% του εαυτού του στα επαγγελματικά του αυτό το άτομο, οπότε γι' αυτό μας δικαιολογείται ότι τελείωσε την ενέργειά σας. Για να δούμε εδώ με την κάρτα της κρίσης. Λοιπόν, έχετε κριθεί λέει όλοι εδώ ότι αξίζετε την αγάπη. Πολύ βαρύγδου που ακούστηκε αυτό, αλλά ναι, κοίταξε. Όταν μιλάμε για απολυτότητα και ότι εγώ θέλω την αγάπη στη ζωή μου, εδώ λέει ότι ειδικά με την καινούρια γνωριμία, λέει θέλει να σου φέρει το απόλυτο. Αυτή η αγάπη θα είναι συγκλονιστική. Ούτως ή άλλως μας λες ότι αυτό έψαχνες, καταλαβες. Θα μου πεις εγώ μπορεί να ήθελα το παρελθόν, ναι, αλλά εδώ πέρα για κάποιους δείχνει ότι δεν ορίμασε. Για κάποιους, έτσι, δεν είναι για όλους. Λοιπόν, για να δούμε με το βασιλιά Ξυφών, που μας δείχνει αυτός εδώ ο συγκεκριμένος ότι έχει οριμάσει όμως τώρα. Για να δούμε. Και μας λέει ότι θα μας πει και αλήθειες. Ναι, βέβαια. Βλέπεις θέλει να έρθει, να σε συναντήσει, να γίνετε ξανά ζευγάρι, βλέπεις πως κάθεται, δες τώρα. Να έρθει να σε συναντήσει, αυτό που λέγαμε πριν, να ξεκαθαρίσει. Επίσης βλέπεις εσύ εδώ τώρα έχεις κάποιες προσδοκίες, λες εδώ, και θα εμπλακείς ανάμεσα κάποια κορίτσια θα πάνε με το παρελθόν και κάποια κορίτσια θα πάνε με την καινούρια γνωριμία. Αυτός με το παρελθόν είπαμε θα προσέξεις να μην έχει τρίτο πρόσωπο. Επίσης κάτι άλλο λέει γιατί πήρες μαθήματα εδώ πέρα, οπότε πρόσεξε πάρα πολύ καλά. Για τον καινούριο λέει ότι έρχεται για να προσπεράσεις αυτόν από το παρελθόν και να πας σε ένα μέλλον γεμάτο ελπίδα. Περίμενε θα σου πω. Άρα πάλι στα χέρια των κοριτσιών είναι το θέμα τι θα γίνει, πώς θα γίνει. Αυτή η κάρτα εδώ με ενοχλεί, αυτή εδώ με τα τρίτα πρόσωπα. Κάτι άλλο που βλέπω εδώ είναι ότι σε εσάς που μπήκαν τρίτα πρόσωπα θα φύγουν. Βρίσκονται πολύ κοντά στο να φύγουν. Γιατί ο δικός σου θα δει το άτομο που είχε μπει ανάμεσα σε εσάς με ένα άλλο πρόσωπο. Δηλαδή εδώ πέρα θα υπάρχουν και προδοσίες στα τρίτα πρόσωπα. Θα προδώσουν τα τρίτα πρόσωπα το σύντροφό σας. Μάλιστα. Εντάξει. Κοίταξε, ούτως ή άλλως εδώ από ό,τι είδαμε, επειδή μπήκε ο κλέφτης, σας έκλεψαν την κατάσταση, θυσιαστήκατε, λογικό είναι ότι αυτός που θυσιάζεται θα πάρει το καλό κομμάτι της πίτας στο τέλος. Και έτσι εσείς τι κάνετε, είπαμε, γιατί όλο το άνοιγμα μας μιλάνε και όλα τα ανοίγματα τελευταία μας μιλούν για δικαίωση. Πέφτετε πάνω στη δικαίωση εσείς. Φανερώνετε ποιος είναι ο σωστός, ποιος είναι ο καλός, ποιος είναι ο τέλειος και ούτω καθεξής. Ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει επίσης, είτε το διαλέξεις είτε όχι, εδώ λέει ότι σε αγαπάει, έχει συναισθήματα για σένα και ότι πραγματικά πήρε τα μαθήματα και πραγματικά ελπίζει για ένα μέλλον και ξέρει τώρα ότι είναι καρμικό σου και έχει προσδοκίες για στη συνάντηση που θα κάνετε για καινούρια αρχή να του δώσεις ευκαιρία. Είπαμε πώς θα γίνει αυτό, έτσι. Απ' την άλλη, έχει προσδοκίες, αλλά θυμάται πως έφυγε από τη σχέση κακήν κακός και τώρα λίγο είπαμε ότι αυτό μπορεί να τον προβληματίζει.
Εσείς θα αποφασίσετε εδώ και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ θερμά για τις ευχές σου. Σε ευχαριστώ. Αντεύχομαι σε όλους σας τα καλύτερα. Ό,τι μου δώσατε σε ευχή, εγώ θα σας το δώσω, στείλω πίσω 100 φορές περισσότερο και μακάρι να γίνουν τα όνειρά σας πραγματικότητα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, ένα σχόλιο. Εάν δεν έχετε κάνει εγγραφή και θέλετε κάντε εγγραφή, αλλά πατήστε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει ένα βίντεο που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9, πρώτα Θεός βέβαια. Αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα live παρεούλα. Και τα δύο κανάλια και οι δύο περιπτώσεις τέλος πάντων είναι για καθαρά ψυχαγωγικούς λόγους και πρέπει να είσαι ψυχαγωγικούς λόγους και πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα δεις, έτσι. Εγώ εύχομαι τα καλύτερα σε όλους και όλα θα πάνε καλά πιστεύοντας στον εαυτό μας, τα 9 πεντάκτηνα δηλαδή, δίνοντας εμείς αξία στον εαυτό μας, πάντα το λέω αυτό, για να μας δώσουν και οι άλλοι. Να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.